κανείς ο οποίος δεν δικαιούται να πάρει λεφτά, δεν θα πάρει λεφτά. Προσέξτε όμως, επειδή τα νούμερα που δείξατε πριν είναι μεγάλα. 45.000 ελέγχονται. Δεν σημαίνει ότι αυτοί δεν θα πάρουν τα χρήματα. Όχι, το είπα και εγώ. Έτσι. Αλλά υπάρχει πιθανότητα πολλοί από αυτούς να μην πάρουν. Εάν έχουν κάνει κάτι το οποίο δεν είναι σωστό. Οι 2.000 σίγουρα δεν θα έχουν πάει στον εισαγγελέα, δεν θα τα πάρουν σίγουρα. Αυτοί οι 2.000 είναι στα μπλόκα. Αυτό δεν μπορώ να το ξέρω. Αλλά μπορώ να σας πω κάτι άλλο. Ότι 470.000 πήραν προκαταβολή πριν από λίγες μέρες. Άρα σε αυτούς τους αγρότες απευθυνόμαστε. Είναι η τεράστια μάζα των αγροτών και ούτε εκεί πρέπει να λέμε ότι όλοι οι αγρότες είναι σε μια διαδικασία να παίρνουν χρήματα που δεν δικαιούνται. Οι περισσότεροι, η μεγάλη πλειοψηφία το δικαιούνται. Και μάλιστα θεωρώ ότι αν ρωτήσετε τους απλούς αγρότες θα σας πούνε ότι καλά κάνανε και δεν πήραν αυτοί και θα δουν και την επιβράβευση του να είσαι σωστός στις αρχές του επόμενου χρόνου, στο πρώτο τρίμηνο του επόμενου χρόνου, όταν θα έχουν τελειώσει οι πληρωμές και το περίσσευμα που θα μείνει από αυτούς που δεν θα έπρεπε να παίρνουν θα ξαναμοιραστεί στους αγρότες και τους κτηνοτρόφους οι οποίοι τα δικαιούνται. Αλλά ο σκοπός δεν είναι να πάμε απέναντι στους αγρότες, ο σκοπός είναι να εξηγήσουμε στους αγρότες ότι αυτό που είπαμε ισχύει και αποδείχθηκε την Παρασκευή όταν μπήκε η προκαταβολή, όπως είχε πει το Υπουργείο από τη μία, και από την άλλη, εάν υπάρχουν πλέον αιτήματα, να τα συζητήσουμε και αυτά. Και μην ξεχνάτε ότι αυτή είναι η κυβέρνηση η οποία έβαλε χαμηλό ΦΠΑ και για τα αγροτικά μηχανήματα και για τα λοιπάσματα. Αυτή είναι η κυβέρνηση η οποία επιστρέφει μόνιμα τον ειδικό φόρο κατανάλωσης για το πετρέλαιο των αγροτών. Αυτή είναι η κυβέρνηση που έχει πάρει σταθερά μέτρα υπέρ των αγροτών και αυτό, ξέρετε, η μεγάλη πλειοψηφία το ξέρει. Άρα θεωρώ ότι τις επόμενες μέρες θα αποκλιμακωθεί αυτή η κατάσταση και θα μπορέσουμε να συζητήσουμε με τους αγρότες και να βρούμε μια άκρη.